Στα παιδιά, μικρά και μεγάλα, που αναζητούν την επιβεβαίωση. Σου έχει τύχει να δεις μια σκηνή συμπεριφοράς από γονείς και η καρδιά σου να γεμίσει συμπόνια για το παιδί τους. Είδα ένα αγοράκι στην ομάδα ποδοσφαίρου του γιού μου να τα ακούει από τον μπαμπά του επειδή απλά έβαλε γκολ με λάθος τρόπο. Ήταν 7 χρονών. Ένα 7χρονο αγόρι που σκόρερε τα περισσότερα γκολ της ομάδας δεχόταν επίπληξη για τον τρόπο που το έκανε. Και αυτό συνέβαινε σε κάθε γκολ. Όλοι οι άλλοι στην κερκίδα ζητοκράβγαζαν. Όταν όμως εκείνο έψαχνε το βλέμμα του μπαμπά του στο πλήθος, αντίκριζε μόνο απογοήτευση και κριτική. Ότι σούταρε την μπάλα λάθος, ότι άργησε, ότι πρέπει να συγκεντρωθεί. Δεν τον άκουσα ποτέ να του λέει ένα απλό μπράβο. Μέχρι που τελικά είδα αυτό το παιδί να σταματάει να ψάχνει τον μπαμπά του στην κερκίδα. Εκείνη τη στιγμή με κυρίευσε ένα κύμα πόνου για όλα τα παιδιά και τους ενήλικες που μεγάλωσαν με τέτοιους γονείς, που για εκείνους τίποτα δεν ήταν ποτέ αρκετό. Ποτέ δεν θα κέρδιζες την επιβεβαίωσή τους, έτσι δεν είναι? Έλεγαν πως απλά σε πίεζαν για να γίνεις ακόμη καλύτερος. Όμως όσα κι αν έκανες, δεν αναγνώρισαν ποτέ την αξία σου. Και είναι θλιβερό, γιατί αυτό συχνά δικαιολογείται. Έλα μωρέ, ένας γονιός πάντα θέλει να βλέπει το παιδί του να πετυχαίνει. Και ίσως όντως κάποια μέρα να γίνει σπουδαίος παίχτης. Αλλά ό,τι κερδίσει σε ταλέντο, θα το χάσει σε σύνδεση και σχέση. Και αυτό το μικρό αγόρι θα μεγαλώσει, χωρίς να ξέρει γιατί νιώθει τόσο μουδιασμένο, τόσο θυμωμένο, γιατί νιώθει ότι δεν αξίζει να αγαπηθεί και γιατί τελικά δεν εμπιστεύεται την ίδια την αγάπη. Είναι απλώς άδικο. Αν λοιπόν αυτό το παιδί ήσουν εσύ, θέλω μόνο να σου πω μια συγγνώμη. Δεν σου άξιζε τίποτα από όλα αυτά.